Γεια σας. Και θέλω να προσπαθήσω να σκοτώσω αυτούς τους δύο Titans. Ναι, γιατί είχα κάνει ένα kill αλλά το διέγραψα, γιατί έγινα πράγματα. Μπαμ στα... Είσαι ηλίθιο παιχνίδι. Λοιπόν, είχα κάνει ένα kill. Τώρα ξεκινάω από την αρχή έτσι κι αλλιώς. Πετάμε. Πετάμε. Μη σηκωθείς. Μη σηκωθείς. Α, σηκωθήκες. Τι είσαι και runner? Όχι. Είσαι κοντούλης. Συγγνώμη που σε είπα κοντόκαλε. Δεν ήξερα ότι έχει και συναισθήματα. Νεκρός. Και αυτό ήταν πολύ πιο ωραίο kill από το προηγούμενο. Που έχασα, άρα... Who cares. Μη cares. Μες στα μάτια. Τώρα πάμε από πίσω. Τι με λέει τώρα, γυρνάει με τη μία. Γαμώ το, είσαι fastener μου. Fastener είναι αυτός που γυρνάει συνέχεια. Γυρνάει πολύ πιο γρήγορα από τα άλλα τα E. Και αυτή είναι η πιο δύσκολη να σκοτώσεις. Παπα. Ναι, μόνο με τέτοιες κινήσεις θα μπορείτε να σκοτώσει κάποιους τέτοιους. Και δεν ούσα μόνο την Ultra. Ultra, τι παίζω, lol. Σήκωσε. Άχι το διάλογο που έπισα κιόλας. Την πάτησα. Όχι αν ανέβω εδώ. Είσαι και εσύ fastener. Αυτό κάνετε περισσότερες φορές στους fastener. Όχι, τα σπαθιά μου σκατά. Γιατί έχει τόσο λίγη ζωή τα σπαθιά? Ζωή. Τόσο λίγη... τόσο λίγο breakable stuff. Πετάμε... Λοιπόν. Ας προσπαθήσουμε αυτό το round να είναι καλό. Να τους σκίσουμε και τους 15 Titan. Για να χρονομετρήσουμε τον εαυτό μας. Όνειρα. Είσαι και εσύ γαμό fastener. Τι έγινε, μόνο fastener έχετε... Καμωτή. Τι κάνεις τώρα, έκρυψε το λαιμό σου. Άντε γεια και σπάσα τα σπαθιά μου για σένα. Ναι, τα σπαθιά σπάνουν πολύ εύκολα. Τι λέει, πού είναι ο Έρινγκ? Έρινγκ. Ας κάτω στον κόλλο του. Να. Και εσύ fastener είσαι, τι γίνεται? Λοιπόν, τους fastener τους μπερδεύεις. Δεν μπερδεύονται. Λοιπόν, όταν κάνω τέτοιες αθλίες κινήσεις, κάνεις πίσω. Γιατί μην πάει τόσο ψηλά. Άρα δεν θα το σκοτώσω ποτέ. Κατευθείαν στα μάτια του. Ας το έξω. Μέσα από το μάτι. Ενώ πρέπει να πεθαίνουν πίσω από το λαιμό. Τι με νοιάζει. Κύλ ήταν. Πού είσαι τώρα εσύ, τρεχάτε. Να σε. Τρεχάτε. Σκάσε γαμό αΐ μου. Άχρηστο αΐ να πούμε. Βέβαια εγώ να κάνω όλη τη δουλειά. Τρέχετε πάνω γιατί αυτός είναι runner. Runner είναι καλύτερο να τους τυφλώσετε. Φυσικά τους fasteners. Και μετά να κάνετε αυτό. Λοιπόν, όσο πιο πολλούς βαθμούς παίρνετε, να το διευκρινίσω, τόσο πιο λίγο σπάει το σπαθί σας, αλλά και τόσο πιο πολύ σκοτώνετε τον άλλον.
Ναι, ας πούμε 17 είναι μια κίνηση που σκότωσε τον άλλον, αλλά ήταν λίγο χάλια και γι' αυτό θα σπάσει περισσότερο το σπαθί. Ναι, έτσι μετράει. Πιστέψτε με. Έχουμε και τα ωραία ΑΕ να πούμε που είναι όλοι φαστένες. Κοίτα πόσο γυρνάει, πόσο γρήγορα γυρνάει αυτός. Λοιπόν. Λοιπόν, δεν το ζαλίσαμε, δεν του κάναμε τίποτα. Αλλά κάναμε αυτό και μετά φεύγουμε. Κάνουμε launch our blades for no reason γιατί σπάνε πολύ εύκολα. Φύγε. Γιατί σκοτώνουν κανονικά ήταν να να κοιτάνε να μας πιάνουνε. Γιατί στο παιδικό λέω ότι δεν είναι killers, απλά θέλουν να μας τρώνε και μας σκοτώνουν στη διάρκεια. Και έκανα reload το σπαθί μου χωρίς λόγο. Του πιάσα τα μούτρα, του κάνεις λίγο γύρους, του τρως το λαιμό και στοχείς. Λοιπόν. Άλλος τρόπος είναι να περιμένεις να σε κάνουν attack και εσύ να φύγεις από πίσω, να του πιάσεις το λαιμό και να πεθάνει. Και του φύγει και ένα ολόκληρο κομμάτι. Αχ, πηγαίνει τόσο καλό, νομίζω ότι θα τους σκοτώσει όλους. Αν τέλος πάντων έχετε δει πάρα πολλά kills, έχω σκοτώσει 5 άτομα. Και ένας από αυτούς ήταν όλοι τους Fastenners. Και Speedies. Ή χρειάζομαι γκάς. Και σπαθιά τώρα. Γιατί τα κάνω λίγο. Τι είσαι? Εντάξει, είσαι αργός εσύ, αλλά δεν ξέρω για το Tenner. Φεύγω, κάνω reload our final και δεν έχω blades, είδατε? Μπορεί να γίνει αυτό στη μάχη. Και τι πρέπει να κάνεις? Να πας εδώ και να τα κάνεις load όλα μα όλα. Αλλά δεν πρέπει να κάνεις το parkour συνήθως. Λοιπόν, αφού τα κάναμε load όλα και έχουμε τα πάντα, πάμε να σκοτώσουμε άλλους 10 titans. Και ξέρετε με ποιον θα ξεκινήσω πρώτα? Με το μικρούλι. Και που πρέπει να είναι και αυτός Fastender. Μα και βέβαια, τι θα ήσουν? Όχι, με σκότωσε ο μικρός. Γι' αυτό δεν πρέπει να κάνετε την κίνηση. Άλλη μια τελευταία. Αν πεθάνω τόσο γρήγορα θα κάνω άλλη μια. Λοιπόν, του πιάνεσαι και σταματάς. Δεν είσαι και τόσο Fastender, αλλά κάτι κάνεις. Τι? Άλλη μια. Για ποιο λόγο να το κάνεις αυτό? Και για κάποιο λόγο δεν έπιασε και το shift, άρα δεν έκανα boost. Και για κάποιο λόγο ήρθε και αυτός. Για να με σκοτώσει μάλλον. Δεν ξέρω τι κάνουμε μετά στις μέρες μας. Αν ενδιαφερόσουν να τυφλωθείς και να πεθάνεις. Ή και δεν τα πήγα τόσο καλά και έσπασε περισσότερο το σπαθί μου. Και σήμερα ένας Fastender, γι' αυτό θα φύγω λίγο πιο εδώ. Και βέβαια θα σε σκοτώσω. Τι με λέει? Αυτός είναι γρήγορος, πετάει πέτρες. Ο μόνος τρόπος για να το σκοτώσετε είναι αυτός. Και δεν το σκότωσα. Δεν θέλω το βίντεο να τελειώσει τόσο γρήγορα. Θέλω να προσπαθήσω να τους σκοτώσω όλους. Λοιπόν, νόμιζα το σύνορο δεν με ακούγατε και καλά έκανε που ήρθα μπροστά. Και ναι, σε εγώ θα τελειώσω. Θα πάρει τουλάχιστον 10 λεπτά. Άρα αυτή είναι η τελευταία μου. Το Μαχάκ, μην είσαι τόσο μακριά αυτούς όταν σε παίρνω χαμπάρι, γιατί μπορεί απλά να σου πετάξει μια πέτρα και να πεθάνεις μέσα από το κτίριο. Λοιπόν, αυτή είναι πολύ δύσκολη γιατί μπορούν να κάνουν cancel την ατάκους. Ναι, καλύπτει και το λαιμό του. Γι' αυτό πάτε μάτια
να έχετε τα χέρια του αποσχολημένα και να φύγετε από εκεί για να μην αρχίσει να σας πλακώνει. Καμό. Και ναι, γιατί το παιχνίδι είναι ηλίθιο. Τσατίστηκα και πάτα τα λάθος κουμπιά τώρα. Τελευταίο. Ξέρετε ότι είμαι προμάς, είναι τελευταίο, σας το υπόσχομαι. Εγώ και η κούκλα μου. Την έκανα λίγο φλουφίδα. Είναι so cute. Είναι μικρό παιδάκι που αναγκάστηκε να πολεμήσει τους Titans. Αυτή είναι η ιστορία μου για αυτήν. Τι μου λες μωρέ και πηδάς και όλα, είσαι normal, είσαι abnormal. Πάρε ένα black smokes. Λοιπόν, αυτή επικίνδυνη. Αυτή μάτια, μην αστοχίσετε γιατί μετά θα σας κόψουν το κεφάλι. Να ξέρω και τα κουμπιά πως παίζονταν το παιχνίδι. Γκαμωτού! Θα σκοτώσω έναν. 20 λεπτά το βίντεο, 20 λεπτά, τελείωσε, το είπα εγώ, 20 λεπτά όπως και τα άλλα. Έχω υλικό, αλλά έχω ίδια υλικό, αλλά όχι, έκανα μερικά κλίση. Μην είσαι fastener, το fast, το motoriferт. Είσαι, άργησα να μιλήσω να πούμε, βιάστηκα να μιλήσω βασικά. Μότο και δεν συνεχίζει γιατί παίρνει. Μην κουνιέσαι ρε ηλίθιε. Και μην κάθεσαι εκεί βασικά. Και μην κάθεσαι ποτέ στο χέρι του και δεν πρέπει το κεφάλι του. Λοιπόν, τώρα είμαι έτοιμος. Αυτά ήταν τα χέρια μου που έκαναν κρακ. Αυτό που δεν ήταν η πλάτη μου. Και συνεχίζω να σας πω το μικρόφωνο μπροστά ώστε να πέσει πάλι. Και σε λίγο μάλλον θα ρετζάρω. Γι' αυτό Γιάννη Καουτσούκε είσαι τυχερός. Ναι, είπα όπως σε θέλω. Τώρα, συγκεντρώσου Γιώργο, συγκεντρώσου. Βασίλα τα ήταν κιστούνα. Το ακούσατε αυτό, φάλτσο. Το πήρε φάλτσο. Σηκώθηκες κιόλας, ναι που δεν θα... Ναι που δεν θα σηκωνώσουν κιόλας. Αγόρι μου, εσύ δεν είσαι τόσο φανστέν, αλλά η δουλειά σου είναι να με σκοτώσεις. Αλλά θα σου βιάσω τη μάνα. Αν έχεις. Γιατί ξέρετε, μόνο μια φιλική υπάρχει. Ποιος το έκανε με 500 τιτάνες, το έκανα με μια φιλική. Πάνω στο μαλλί, για να με πιάσει μόνο. Ας το